Αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, Χριστός Ανέστη. Σας ευχαριστούμε για ακόμα μία φορά που στηρίζετε το κανάλι μας, το κανάλι Γέρον Νεκτάριος. Άλλο ένα επεισόδιο από την σειρά του καναλιού μας «Λόγια της Παλαιάς Διαθήκης». Είδαμε στο προηγούμενο βίντεο της Παλαιάς Διαθήκης τις 10 εντολές και τους νόμους που έδωσε ο Θεός στον Μωυσή για να τους δώσει στους Ισραηλίτες. Ο Μωυσής λοιπόν κατέβηκε από το βουνό και πήγε στους Ισραηλίτες και μετέφερε όλα τα λόγια του Κυρίου και τους νόμους που του έδωσε και τους έδωσε στους Ισραηλίτες. Οι Ισραηλίτες όλοι μαζί με μία φωνή είπαν ότι όλα όσα μας πρόσταξε ο Θεός θα τα κάνουμε. Ο Μωυσής λοιπόν έγραψε αυτούς τους νόμους και νωρίς το πρωί σηκώθηκε και έχτισε ένα θυσιαστήριο στους πρόποδες του βουνού, στο βουνό στο όρος Σινά, και έχτισε εκεί ένα θυσιαστήριο όπου το θυσιαστήριο αυτό είχε 12 κολόνες όπου συμβόλιζαν τις 12 φυλές του Ισραήλ. Και στην συνέχεια έστειλε νεαρούς άνδρες Ισραηλίτες για να προσφέρουν μεγάλη θυσία προς τον Θεό. Οι νεαροί λοιπόν οι Ισραηλίτες θυσίασαν διάφορα ζώα προς τον Θεό και ο Μωυσής το αίμα αυτών των ζώων που θυσιάστηκαν για τον Θεό, το μισό το έβαλε σε δοχεία και το υπόλοιπο μισό το έριξε επάνω στο θυσιαστήριο. Μετά ο Μωυσής πήγε στους Ισραηλίτες και τους διάβασε όλους τους νόμους του Θεού. Εκείνοι είπαν ότι με υπακοή θα κάνουν το θέλημα του Θεού. Έτσι ο Μωυσής πήρε το αίμα των ζώων, το οποίο είχε κρατήσει, το μισό αίμα από τα ζώα που έγιναν θυσία προς το Θεό, και με το αίμα αυτό ράντισε τους Ισραηλίτες, σαν μία επικύρωση της νομοθεσίας που έκανε ο Θεός μεταξύ των Ισραηλιτών. Στην συνέχεια ο Μωυσής, ο Ααρών, ο Ναβάδ και ο Αβιούδ ανέβηκαν επάνω στο βουνό μαζί με 70 προεστούς των Ισραηλιτών, ανέβηκαν επάνω στο βουνό, στο όρος Σινά, για να δούνε το πού ήταν ο Κύριος. Και ο Κύριος είπε τα εξής λόγια στον Μωυσή: «Ανέβα να με βρεις επάνω στο βουνό για να σου δώσω τις πέτρινες πλάκες με τους νόμους και τις εντολές που έδωσα για τους Ισραηλίτες και να τους διδάξεις». Ο Μωυσής και ο βοηθός του, ο Ιησούς του Ναβί, σηκώθηκαν για να ξεκινήσουν να ανέβουν πάνω στο βουνό. Πριν όμως ξεκινήσουν την πορεία τους αυτή, ο Μωυσής είπε στους Ισραηλίτες και στους προεστούς των Ισραηλιτών ότι θα μείνει εδώ μαζί σας ο Ααρών και ο Ορ, όπου εάν κάποιος από εσάς έχει κάποια υπόθεση να πάτε σε αυτούς. Όταν ο Μωυσής και ο βοηθός του, ο Ιησούς του Ναβί, ανέβηκαν επάνω στο βουνό, επάνω στο όρος Σινά, είδαν το όρος να ήταν σκεπασμένο από ένα σύννεφο, το οποίο ήταν το σύννεφο της δόξας του Θεού. Αυτό το σύννεφο έμεινε επάνω στο όρος, στην κορυφή, για 6 ημέρες και την 7η ημέρα ο Θεός κάλεσε τον Μωυσή μέσα από αυτό το σύννεφο. Ταυτόχρονα ο λαός των Ισραηλιτών που ήταν στους πρόποδες του όρους Σινά έμενε κατάπληκτος βλέποντας την δόξα του Θεού, διότι έβλεπαν τον Θεό σαν να ήταν σε φωτιά επάνω στην κορυφή του βουνού. Ο Μωυσής λοιπόν μπήκε μέσα σε αυτό το σύννεφο και ανέβηκε στην κορυφή του βουνού και έμεινε εκεί για 40 ημέρες και 40 νύχτες. Ο Θεός μίλησε στον Μωυσή και του είπε το εξής: «Πες στον λαό μου, στους Ισραηλίτες, να μου φέρουν προσφορές και θέλω να μου φέρεις προσφορές από εκείνους τους ανθρώπους οι οποίοι θα το κάνουν με την καρδιά τους. Θέλω να πάρεις από αυτούς χρυσάφι, ασίμι, χαλκό, ιάκυνθο και πορφύρα, που είναι ένα σύνολο μιας ομάδας κοχυλιών. Να πάρεις βαθιά κόκκινα υφάσματα, να πάρεις κοκκινοβαμμένα δέρματα από κρυάρια, να πάρεις πολύτιμα πετράδια από σάρδιο, να πάρεις και άλλα πολύτιμα πετράδια, να πάρεις επίσης ξύλα τα οποία δεν σαπίζουν.
θέλω να μου κατασκευάσεις ένα θυσιαστήριο για να εμφανίζομαι ανάμεσά σας και να το κατασκευάσεις όπως ακριβώς σου έδειξα επάνω στην κορυφή του βουνού. Εδώ βλέπουμε ότι ο Θεός ζητά προσφορές από τους Ισραηλίτες για να κατασκευαστεί ο κινητός ναός Του. Και βλέπουμε στο κείμενο της Παλαιάς Διαθήκης ότι ο Θεός δεν ζητά απλές δωρεές, αλλά ζητά πολύτιμες δωρεές, πολύτιμες προσφορές από τους Ισραηλίτες. Ο λαός έπρεπε να δώσει για τον ναό και την λατρεία ό,τι καλύτερο είχε. Και έτσι πρέπει να κάνουμε και στον Θεό, να δίνουμε ό,τι καλύτερο έχουμε, όχι ό,τι είναι για πέταμα και είναι ευτελές. Όπως θα δούμε και στην συνέχεια του κειμένου της Παλαιάς Διαθήκης, θα μπορούσαμε να πούμε ότι ο Θεός γίνεται ένας αρχιτέκτονας για την κατασκευή του ναού και για την πιο μικρή λεπτομέρεια που θα χρειαστεί για την κατασκευή του. Επίσης, βλέπουμε ότι τις 40 αυτές ημέρες που έμεινε ο Μωυσής επάνω στην κορυφή του όρους Σινά, ο Θεός του έδειξε το σχέδιο που θα πρέπει να φτιάξει την κυβωτό του μαρτυρίου, διότι όπως είπε στον Μωυσή, θα την κατασκευάσεις όπως ακριβώς σου έδειξα επάνω στην κορυφή. Ας δούμε μέσα από το κείμενο της Παλαιάς Διαθήκης το πώς ακριβώς ζήτησε ο Θεός από τον Μωυσή για να κατασκευάσει την κυβωτό του μαρτυρίου. Διαβάζοντας το κείμενο μέσα από την Παλαιά Διαθήκη, βλέπουμε να κατασκευάσεις κυβωτό μαρτυρίου από ξύλα τα οποία δεν σαπίζουν. 2,5 πύχης μήκος, 1,5 πύχη πλάτος και 1,5 ύψος. Να την καλύψεις με καθαρό χρυσό και εσωτερικά και εξωτερικά και να βάλεις γύρω της στρεφόμενα χρυσά κυματάκια. Να κάνεις για αυτή σε χυτήριο μετάλλου 4 χρυσούς κρίκους και να τους δέσεις στις 4 γωνίες της. 2 κρίκους στην μία πλευρά της και 2 κρίκους στην άλλη πλευρά της. Έπειτα να κάνεις κοντάρια από ξύλο που δεν σαπίζει και να τα καλύψεις και αυτά με χρυσό. Και να τα βάλεις στους κρίκους που είναι στις γωνίες της κυβωτού για να μεταφέρεται με τα κοντάρια αυτά η κυβωτός. Τα κοντάρια να παραμένουν πάντα στους κρίκους της κυβωτού. Μέσα στην κυβωτό να βάλεις τα μαρτύρια, τις εντολές τις οποίες θα σου δώσω. Να κάνεις ηλαστήριο από καθαρό χρυσό. Το μήκος του να είναι 2,5 πύχης και το πλάτος του 1,5 πύχη. Και να κάνεις 2 χερουβίμ σκαλιστά με χρυσό και να τα βάλεις στα 2 άκρα του ηλαστηρίου. Να κάνεις το ένα χερουβίμ στο ένα άκρο και το άλλο χερουβίμ στο άλλο άκρο του ηλαστηρίου. Στα 2 άκρα του ηλαστηρίου να κάνεις τα 2 χερουβίμ. Και τα χερουβίμ να έχουν τις πτέρυγές τους απλωμένες ψηλά, ώστε να σκεπάζουν το ηλαστήριο με τις πτέρυγές τους και να αντικρίζουν το ένα το άλλο. Τα πρόσωπα των χερουβίμ θα είναι στραμμένα προς το ηλαστήριο. Να τοποθετήσεις δε το ηλαστήριο πάνω από την κυβωτό. Μέσα δε στην κυβωτό να βάλεις τα μαρτύρια, τις εντολές τις οποίες θα σου δώσω. Θα σε συναντώ εκεί, από τη θέση επάνω από το ηλαστήριο, μεταξύ των 2 χερουβίμ που βρίσκονται στην κυβωτό του μαρτυρίου, θα λέω σε εσένα όλα όσα θα σε διατάσω για τους Ισραηλίτες. Να κάνεις επίσης τράπεζα από καθαρό χρυσό, με μήκος 2 πύχης, πλάτος 1 πύχη και ύψος 1,5 πύχη. Και να κάνεις για αυτή την τράπεζα χρυσά κυματάκια, συστρεφόμενα γύρω της και ακόμη να κάνεις μία στεφάνη πλάτους μιας παλάμης. Και να βάλεις γύρω από την στεφάνη ένα συστρεφόμενο μικρό κυμάτιο. Να κάνεις 4 κρίκους από χρυσό και να δέσεις τους κρίκους στις 4 γωνίες των 4 ποδών της κάτω από την στεφάνη. Οι κρίκοι να χρησιμεύουν σαν θήκες για τα κοντάρια, ώστε να μεταφέρουν με αυτά την τράπεζα. Να κατασκευάσεις τα κοντάρια από ξύλα που δεν σαπίζουν και να τα σκεπάσεις με χρυσό καθαρό για να μεταφέρεται με αυτά η τράπεζα.
Να κάνεις επίσης και τους δίσκους της, τις λιβανοθήκες της, τις φιάλες και τις λεκάνες της, που θα χρησιμεύουν για σπονδές. Να τα κάνεις δε από χρυσάφι καθαρό. Να έχεις δε πάντοτε πάνω στην τράπεζα ενώπιόν μου άρτους προθέσεως. Να κάνεις επίσης λιχνία από καθαρό χρυσό, να κάνεις τη λιχνία χυτή και σκαλιστή με καλά σφυριλατημένη εργασία. Ο κορμός της, η κλάδη της, τα κύπελά της, οι κάλικές της και τα πέταλά της να αποτελούν όλα ένα σώμα. Προς τα πλάγια να βγαίνουν από τον κορμό της 6 κλάδοι, οι 3 κλάδοι προς την μία πλευρά και οι 3 προς την άλλη πλευρά. Σε κάθε κλάδο της να υπάρχουν 3 κύπελα σαν μικρά καρύδια, σαν άνθος αμυγδαλής, καθένα με κάλικα και πέταλα. Έτσι θα είναι και στους 6 κλάδους που εκτείνονται από την λιχνία. Και στην ίδια δε την λιχνία να υπάρχουν 4 κύπελα σαν μικρά καρύδια, καθένα με τον κάλικά του και τα πέταλά του. Να υπάρχει ένας κάλικας ενωμένος με αυτήν κάτω από τους 2 κλάδους, άλλος κάλικας ενωμένος με αυτή κάτω από τους 2 άλλους κλάδους και άλλος κάλικας ενωμένος με αυτή κάτω από τους υπόλοιπους 2 κλάδους, για τους 6 κλάδους τους εκτινόμενους από την λιχνία. Στον κορμό της λιχνίας να υπάρχουν ανάγλυφα 4 κύπελα τα οποία θα μοιάζουν σαν καρύδια. Οι κάλικες και οι κλάδοι να είναι ενωμένοι με αυτή, όλη η εμφάνιση να σχηματίζει ένα σώμα σφυριλατημένο από καθαρό χρυσάφι. Έπειτα να κάνεις τους 7 λίχνους της και οι λίχνοι της να ανάβονται για να φωτίζουν τον χώρο μπροστά από αυτήν. Έπειτα να κάνεις τους 7 λίχνους της και οι λίχνοι της να ανάβονται για να φωτίζουν τον χώρο μπροστά από αυτήν. Και το ελαιοδοχείο της λιχνίας και τα θριαλιδοδοχεία της να είναι από καθαρό χρυσό. Για την κατασκευή της και την κατασκευή όλων αυτών των σκευών να χρησιμοποιηθεί καθαρό χρυσάφι βάρους 1 ταλάντου. Να κατασκευάσεις την κιβωτό όπως ακριβώς σου έδειξα επάνω στο όρο Σινά. Είδαμε μέσα από το κείμενο της Παλαιάς Διαθήκης τις οδηγίες που έδωσε ο Θεός στον Μωυσή για το πώς θα κατασκευάσει την κιβωτό. Η κιβωτός ήταν ένα τετράγωνο κιβώτιο το οποίο ήταν κατασκευασμένο όπως είδαμε από ξύλα τα οποία δεν σαπίζουν και ήταν επιχρυσωμένη από καθαρό χρυσάφι. Μέσα στην κιβωτό ήταν οι 2 πλάκες του νόμου, οι πλάκες που έδωσε ο Θεός στον Μωυσή, οι οποίες ονομάζονται πλάκες μαρτυρίου, διότι με αυτόν τον τρόπο ο Θεός μαρτυρούσε, δηλαδή έδινε την δική του μαρτυρία προς τους Ισραηλίτες και τους φανέρωνε ποιο είναι το θέλημά του. Γι' αυτό το λόγο και η κιβωτός που έφτιαξε ο Μωυσής ονομάστηκε κιβωτός μαρτυρίου, διότι περιείχε μέσα τις πλάκες του μαρτυρίου. Στην Καινή Διαθήκη, μαρτύριο ονομάζουμε το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού, όπου η Εκκλησία μας αυτό το μαρτύριο, δηλαδή το Ευαγγέλιο, το τοποθετεί στο πιο ιερό μέρος που είναι το ιερό βήμα επάνω στην Αγία Τράπεζα. Στην κατασκευή της κιβωτού του μαρτυρίου είδαμε και την κατασκευή από το ηλαστήριο το οποίο ήταν το κάλυμα της κιβωτού, όπου ήταν από χρυσό και στις άκρες του είχε 2 χερουβίμ και τα οποία κάλυπταν με τις φτερούγες του την κιβωτό. Στο ηλαστήριο οι Ισραηλίτες έβρισκαν τον ηλασμό, δηλαδή την συγχώρεση από τις αμαρτίες τους. Το πραγματικό ηλαστήριο στην Καινή Διαθήκη είναι ο ίδιος ο Ιησούς Χριστός, όπου με την σταυρική του θυσία και το αίμα του έγινε το μέσον ηλασμού των ανθρώπων για την σωτηρία της ψυχής τους, αλλά και την συμφιλίωσή τους με τον Θεό, όπως διαβάζουμε στην προς Ρωμαίους επιστολή στο 3ο κεφάλαιο.
Είδαμε επίσης ότι η τράπεζα είχε επάνω 12 άρτους, οι οποίοι συνιστούσαν μία προσφορά και μία συνεχόμενη ευχαριστία στον Θεό από τις 12 φυλές του Ισραήλ. Τέλος, η επτάφωτος λιχνία συμβολίζει τον Ιησού Χριστό, ο οποίος είναι το φως του κόσμου. Ο Υιός και Λόγος του Θεού, που ήταν πάντοτε το φως και είναι το φως, όπου φωτίζει κάθε άνθρωπο που έρχεται στον κόσμο, όπως διαβάζουμε και στο κατά Ιωάννην Ευαγγέλιο στο πρώτο κεφάλαιο. Άλλο ένα επεισόδιο της Παλαιάς Διαθήκης έφτασε στο τέλος του, όπου είδαμε το πώς κατασκευάστηκε η Κιβωτός του Μαρτυρίου, σύμφωνα με συγκεκριμένο σχέδιο που έδωσε ο Θεός στον Μωυσή, ένα συγκεκριμένο πλάνο, το πώς θα φτιάξει την Κιβωτό του Μαρτυρίου. Και είδαμε επίσης το ότι ο Θεός ζητά από εμάς τους ανθρώπους να δίνουμε ό,τι καλύτερο έχουμε για τον ναό, αλλά και την λατρεία του Θεού. Δεν θα πρέπει να δίνουμε ό,τι έχουμε, όπως είπαμε, για πέταμα και ό,τι είναι ευτελές. Θα πρέπει να δίνουμε το καλύτερο που έχουμε στον Θεό μας. Αυτό που περιμένει ο Θεός να του δώσουμε πολύ περισσότερο εμείς οι άνθρωποι είναι η ίδια μας η ψυχή, διότι με αυτόν τον τρόπο θα μπορέσουμε, δίνοντας και εμείς την ψυχή μας με συγκεκριμένο πλάνο, όπως έκανε και ο Μωυσής για την κατασκευή της Κιβωτού, και όχι όποτε το θυμόμαστε, αλλά συγκεκριμένο σχέδιο στη ζωή μας, συγκεκριμένο πλάνο στη ζωή μας, ώστε να δίνουμε και εμείς την ψυχή μας στον Θεό για να γίνουμε και εμείς φως. Όπως φώτιζε ο Ιησούς Χριστός, που ήταν, είναι και θα είναι το αληθινό φως του κόσμου και φωτίζει κάθε άνθρωπο, έτσι και εμείς, δίνοντας την ψυχή μας ως προσφορά και δωρεά στον Θεό, να γίνουμε και εμείς φως και με την ψυχή μας, με την ζωή μας, να φωτίζουμε και εμείς τους ανθρώπους που βρίσκονται δίπλα μας. Όπως λέει ο Άγιος Σεραφείμ του Σάροφ, απέκτησε στην καρδιά σου ειρήνη και γίνε φως, και με αυτό το φως εκατομμύρια άνθρωποι θα βρουν αγαλίαση κοντά σου. Αυτά είχαμε να σας πούμε εκ μέρους μας. Ευχαριστούμε πολύ που στηρίζετε το κανάλι μας, το κανάλι Γέρον Νεκτάριος. Για εσάς που ήρθατε για πρώτη φορά και είδατε τα βίντεο τα οποία ανεβάζουμε στο κανάλι μας, μπορείτε να κάνετε την εγγραφή σας, όπου θα βλέπετε και θα παρακολουθείτε τα βίντεο τα οποία ανεβάζουμε. Επίσης, κάνοντας την εγγραφή σας, μπορείτε να πατήσετε και το καμπανάκι που βρίσκεται κάτω από το βίντεο, ώστε να σας έρχονται ειδοποιήσεις όταν ανεβάζουμε καινούρια βίντεο στο κανάλι μας για ψυχική και πνευματική ωφέλεια. Εσείς που έχετε Facebook μπορείτε να κάνετε ανάρτηση και κοινοποίηση στο προφίλ σας όλα τα βίντεο τα οποία ανεβάζουμε στο κανάλι μας, ώστε να τα βλέπουν και οι φίλοι σας και οι συγγενείς σας για πνευματική ωφέλεια. Τα υπόλοιπα θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά. Ο Χριστός και η Παναγιά να σας σκεπάζουν καθημερινά. Χριστός Ανέστη!